Γεια σας! Τι έχει συμβεί τώρα? Πολλοί από εμάς πιστεύουμε ότι υπάρχουν δύο διαφορετικοί δρόμοι στη ζωή. Το μονοπάτι της επιτυχίας και το μονοπάτι της αποτυχίας. Αν κάνω 1, 2, 3 πράγματα, τότε θα είμαι επιτυχημένος και κάθε μου βήμα θα είναι καλύτερο από το προηγούμενο και θα γνωρίζω συνεχόμενη ανάπτυξη και αυξανόμενη ευτυχία. Ενώ αντίθετα μπορώ να πάρω τον στραβό δρόμο και να κάνω 1, 2, 3 βήματα που θα είναι το ένα χειρότερο από το άλλο και θα έχω αποτυχία και μιζέρια στη ζωή μου. Όμως, η πραγματικότητα είναι ότι οι δύο αυτοί δρόμοι είναι ένας. Το μονοπάτι της αποτυχίας είναι απλώς τα πρώτα βήματα στο μονοπάτι της επιτυχίας. Για κάθε δρόμο που θέλετε να ακολουθήσετε. Σκεφτείτε το λογικά. Όταν ήσασταν μωρά, δεν το θυμάστε, αλλά έχετε δει διάφορα νήπια να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Έχετε δει κάποιον νήπιο να σηκώνεται από την μπάλνα του στα δύο ποδαράκια και να τρέχει μαραθώνιο? Να κερδίζει στον μαραθώνιο, να διακρίνεται ως αθλητής? Όχι. Κάνει 2-3 βήματα και ξαναπέφτει χαριτωμένα στην μπάλνα του. Okay. Λέμε ότι αυτό το μωρό απέτυχε? Ότι έχει ακολουθήσει το δρόμο της αποτυχίας? Όχι. Όταν κάνατε ποδήλατο πρώτη φορά, δεν πέσατε? Όταν αρχίσατε να μαθαίνετε μια ξένη γλώσσα, ανοίξατε το βιβλίο της γραμματικής και ξαφνικά είχατε πλήρη εφράδια σε αυτή την ξένη γλώσσα και ξέρατε να μιλήσετε με ντόπιους? Δεν το νομίζω. Γενικά το κόνσεπτ είναι το εξής. Κάθε φορά που προσπαθούμε κάτι καινούριο, τα πρώτα μας βήματα είναι αποτυχημένα. Είμαστε άτσαλοι, δεν έχουμε χτίσει τη συγκεκριμένη δεξιότητα, έχουμε πιθανώς συναισθήματα άγχους, αγωνίας, ανυπομονησίας, έντονα συναισθήματα. Είναι πολύ λογικό οι πρώτες προσπάθειές μας σε μια καινούργια δουλειά, στην εκπαίδευσή μας, στο φλερτ, στη δημιουργία φιλίας, στην αγορά ενός σπιτιού, στα πρώτα μας ταξίδια, σε ό,τι θέλετε. Είναι πολύ πιθανόν να μην πάνε όπως ονειρευόμασταν. Κοινώς να αποτύχουμε. Όμως, ακριβώς αυτό είναι που τελικά μας οδηγεί στην επιτυχία. Το ότι δοκιμάζουμε κάτι και από τη φαντασία μπαίνει στην πραγματικότητα. Το ότι αποτυγχάνουμε και διδασκόμαστε μέσα από την αποτυχία και τα αρνητικά συναισθήματα. Μαθαίνουμε τι λειτουργεί και τι να μην επαναλάβουμε ξανά στο μέλλον. Αυτά τα πράγματα είναι που τελικά χτίζουν την επιτυχία μας. Νομίζω υπάρχουν πάρα πολλές πηγές που το λένε αυτό και ειλικρινά δεν πρέπει να είναι η πρώτη φορά που το ακούτε σήμερα από μένα. Αν είναι, χαίρομαι γι' αυτό. Ήταν ώρα να το ακούσετε. Να το θυμάστε κάθε φορά που κάνετε μια νέα αρχή. Η αποτυχία δεν σημαίνει ότι πήρατε τον στραβό δρόμο. Σημαίνει ότι είστε μέσα στο μονοπάτι της ευτυχίας σας. Στην αρχή του. Και στην μέση και στην ανάπτυξή του. Διότι το κόνσεπτ δεν είναι ότι θα αποτυγχάνω στην αρχή, αλλά μετά ό,τι κάνω θα πηγαίνει τέλεια. Όχι. Όσο ανεβάζουμε τον δείκτη δυσκολίας, κάνουμε καινούργια πράγματα, πιο δημιουργικά, πιο περίπλοκα, που απαιτούν περισσότερες δεξιότητες, πάλι γινόμαστε νέοι, καινούργοι. Πάλι είναι λογικό το να αποτύχουμε. Ξανά και ξανά. Είναι ok. Όσο προσπαθείτε, θα επιτυγχάνετε. Όσο προσπαθείτε, θα αποτυγχάνετε. Όσο αποτυγχάνετε, είστε ακόμη στο σωστό δρόμο. Δεν έχετε παρεκκλίνει. Ελπίζω να βοήθησε το συγκεκριμένο βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like, share και subscribe. Τα λέμε σύντομα με νέο βίντεο. Καλή συνέχεια.